Και τώρα, κυρίες και κύριοι, έρχεται ο πανευρωπαϊκός πρωταθλητής βαρέων Παπαδόπουλος Γιωρίκας. Θα σηκώσει την μπάρα 732,5 κιλών. Είναι η τελευταία του προσπάθεια και δεν ξέρω, κάτι μου λέει θα καταφέρει. Για να δούμε την προσπάθειά του. Έλα, πάμε. Έλα Γιωρίκα, θα καταφέρεις καλά. Κυρίες και κύριοι, τα έχει καταφέρει. Τα έχει καταφέρει. Οι προσπάθειές του ανταμείφθηκαν. Ευχαριστώ για την Ελλάδα. Για την Ελλάδα. Κάτσε κάτω από την μπάρα, κάτσε κάτω από την μπάρα. Γεια σου Χρήστο.